Toyota Yaris, Toyota de Hashman, Golf 6 αυτόματο, 84.000 χιλιόμετρα. Opel Cagliari 2015, Polo 2016 πετρέλαιο, μηδέν τέλη, αυτόματο, 4x4, εγράριο από εργοστάσιο, μαμά, γκάς, μπενζίνη, διπλό καύσιμο, πετρέλαιο, full extra, δέρμα, κάθισμα, μπόκετ, νάβι, κάμερες, 900 κουμπικά αυτόματο, 27.000 χιλιόμετρα. Honda Toyota CHR Smart Cabrio χιλιάρι. Αγορές, πώλησης, ανταλλαγές, ό,τι θέλετε βρίσκεται εδώ. Λιουσίν 61, κέντρο Αθήνα, σταθμό Λάρισης.